Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live περίπου, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να κάνουμε με τη διπλή τράπουλα άνοιγμα. Είναι η μοναδική τράπουλα που τη διαβάζω από τις δύο πλευρές, δηλαδή κάτι σαν ανάποδα και καλά. Είναι έτσι η τράπουλα αυτή. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έρχεται, τι γίνεται, τι σκέφτεται το άτομο που σε ενδιαφέρει, τι θα σου έλεγε αν τον είχες μπροστά σου. Επίσης αυτό το άτομο, πάμε να δούμε τις εξελίξεις στη ζωή σας, αν αξίζει να περιμένετε, τι γίνεται εδώ πέρα, για να δούμε. Τι θέλει να σου πει το άτομο που σε ενδιαφέρει. Θέλει να σου στείλει μήνυμα αγάπης, άσος κυπέλο, είναι από την καλή πλευρά. Θέλει να κάνει επικοινωνία, μας το λέει και μας το ξαναλέει, ούτως ή άλλως μιλάμε, είπαμε, για επανασύνδεση, ναι ή όχι. Okay. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα εδώ, μήνες, έχετε να μιλήσετε μήνες για τους περισσότερους, αναζωπήρωση της σχέσης, θέλει αυτό το άτομο, έχει καθυστερήσει για κάποιους χρόνια, η δύναμή σας έχει εξαντλήθει και μας λέει ότι φοβάστε μήπως γίνουν πάλι τα ίδια και καταστραφείτε, γιατί λέτε εδώ με τον πύργο ότι έχετε πάρει κάποια μαθήματα και φοβάστε μην ξαναγίνουν τα ίδια. Γενικά δείχνει ότι αυτό το άτομο έχει μετανιώσει πάρα πολύ, που έχει καθυστερήσει αρχικά και περιμένετε πάρα πολύ καιρό. Έχει μετανιώσει γιατί εμπιστεύτηκε ανθρώπους και καταστάσεις και σας αδίκησε, σας αποδυνάμωσε εσάς. Εγκατέλειψε τον οίκο σας, το σπίτι σας, μπορεί να είχατε κάτι μεταξύ σας να μένατε στον ίδιο χώρο και το εγκατέλειψε, απογοήτευση εσείς από αυτό το άτομο, το καρμικότατο άτομο κατά τα άλλα. Όμως το μάτι του Θεού πέφτει πάνω στο σπίτι, αυτό που στη ζωή σας και σας λέει αυτό που εσείς πολύ καλά έχετε καταλάβει, γιατί έχουμε και έναν χρόνο στους ιχθύς επίσης, επειδή βγάζει και ενέργεια νερού έντονα εδώ, ότι κάποιοι πήρανε μαθήματα εδώ πέρα και μάλιστα πολύ σκληρά. Φοβισμένος υπότις, είναι πλάτη και μάλιστα πάρα πολύ φοβισμένος για ό,τι έχει κάνει στο παρελθόν. Γιατί από ό,τι βλέπουμε εδώ, με την ενέργεια της Παρθένου, να σου πω, ότι κάπως σας γονάτισε λίγο και την περηφάνεια σας πήγαινε κόντρα σε ό,τι αφορά την περηφάνεια σας, κάτι τέτοιο. Σας εξέθεσε, δηλαδή εσείς είστε άτομα τα οποία κοιτάγατε τι έλεγε ο κόσμος, ξέρεις, σας ένοιαζε η εικόνα και όλα αυτά και κάπου εκεί σας έχει εκθέσει αυτό το άτομο με τη συμπεριφορά, τα καμώματα, τι έχει κάνει κτλ. Όπως και να έχει λοιπόν εδώ πρέπει λέει να συζητήσετε τι είχε συμβεί στο παρελθόν, γιατί έφυγε έτσι γρήγορα, γιατί έγιναν όλα ξαφνικά, γιατί εδώ από ό,τι καταλαβαίνουμε με τον πύργο, έτσι με την πλάτη που είναι ο πύργος, ότι έγινε τόσο ξαφνικά που όπως μας λέει πάρα πολλές φορές τα ανοίγματα μας λένε ότι μπορεί να μην έχεις καταλάβει κιόλας γιατί έχει συμβεί, ό,τι έχει συμβεί. Να μην σου έχει πει δηλαδή την αλήθεια. Για πάμε να δούμε. Για πάμε να δούμε. Πάμε, Βασίλισσα Ράβδον Πλάτη. Όπως σου είπα, λίγο την περηφάνεια σου την καταράκωσε, γιατί η Βασίλισσα της φωτιάς είναι και λίγο, έχει εγωισμό, έχει μία φήμη, κάτι με τα επαγγελματικά σου ίσως, μήπως δουλεύατε και μαζί και υπήρχε μια καταστροφή στη φήμη σας, μήπως είναι αυτό το άτομο παντρεμένο και η φήμη σας κάπως σε εργασιακό χώρο μαύρισε, καταλαβαίνεις τώρα. Έχουμε τον υπότιτο Ράβδον Πλάτη επίσης και όπως σου είπα, πολύ ξαφνικά, ένας υπότης που έδειχνε μεταξύ σας και οι δυο βιώσατε πάρα πολύ έντονο πάθος, ένα λιοντάρι, ένα τοξότη έχω εδώ, αλλά σε αρνητική ενέργεια, δηλαδή πολύ πάθος, πολύ εγωιστές ίσως και οι δυο σας εδώ, στο παρελθόν ή
σας έκανε να γίνετε έτσι αυτό το άτομο. Δεν έχει σημασία τι ζώδιο είσαι, εγώ λέω αντιδρούσατε με αυτή την ενέργεια τότε, έτσι, μιλάμε για το παρελθόν. Σας έκανε λοιπόν αυτό το άτομο να έχετε εγωισμό, επίσης σας καταράκωσε την αυτοπεποίθησή σας και κάτι έκανε ξαφνικά, ενώ μπορεί την προηγούμενη μέρα να ήσασταν μια χαρά, ξαφνικά έκανε κάτι το οποίο δεν καταλάβατε τι ήταν, δηλαδή μια έκρηξη θυμού ανασφάλειας. Με τον υπότη του νερού λοιπόν και τον άσο των κυπέλων έχω μέχρι στιγμής 2 κάρτες που μας λέει εγώ στο παρελθόν έκρυψα το συναίσθημά μου από σένα, για κάποιους εδώ είναι μήνες που περιμένετε, έκρυψα λοιπόν το συναίσθημά μου, εγώ θέλω λέει να κάνω μία κίνηση να έρθω και να σου αποδείξω, να σου δείξω ότι θέλω να είμαι μαζί σου και να αποκαλύψω και τα συναισθήματά μου. Επίσης δείχνει ότι πρέπει για να έρθει, ότι πρέπει να περάσει κάποια εμπόδια, μάλιστα δεν είναι και εύκολα εμπόδια, κάτι που συμβαίνει στη ζωή αυτού του ανθρώπου, είναι πολύ δύσκολο για να το ξεπεράσει. Απ' την άλλη, εσείς λέει ότι του διρέχνετε ευθύνες αυτού του ατόμου γιατί έκοψε με χυδαίο ή σκληρό τρόπο τις επικοινωνίες σας. Σε σημείο που όχι απλά αγχωθήκατε, είναι αυτό που έλεγα και χθες στο live, ότι παθαίνατε και εσείς κρίσεις άγχος που μπορεί να σας τις δημιούργησε αυτό το άτομο. Χθες μας έδειχνε αυτό το άτομο ότι πάθαινε κρίσεις άγχος, εδώ μας δείχνει ότι σας τις μετέφερε και εσάς αυτές τις κρίσεις άγχους. Ειδικά σε ό,τι έχει να κάνει με την επικοινωνία. Δηλαδή μια μέρα μπορεί να ξύπνησε και να σε πήρε τηλέφωνο και να είπε 1.000.000 πράγματα λάθος και να μην καταλάβατε τίποτα όμως. Και να πείτε τώρα τι μου είπε, τι έγινε τώρα, δεν το έχω καταλάβει. Με το αστέρι πλάτη όμως δείχνει ότι πραγματικά περάσατε δύσκολα εδώ και είσαστε ακόμη σε μία φάση μέσα στα σκοτάδια, δηλαδή δεν έχει μιλήσει αυτός ο άνθρωπος και ξέρουμε ότι τα ζώδια του νερού δεν μιλάνε εύκολα, η ενέργεια του νερού. Οπότε περιμένετε αυτό το μήνυμα εδώ για να ξεκαθαρίσετε κι εσείς μέσα σας τι να κάνετε. Είναι δηλαδή το αστέρι, επειδή είναι ο υδροχόος και ο υδροχόος έχει μια ενέργεια όταν δεν πάνε καλά τα πράγματα να πέφτει λίγο. Είναι ευαίσθητοι άνθρωποι. Είναι πολύ έξυπνοι από τη μία αλλά και πάρα πολύ ευαίσθητοι από την άλλη. Και μπορεί να σου κάνει εντύπωση γιατί είναι του αέρα, αλλά είναι λίγο περίεργα πλάσματα αυτά. Με την καλή την έννοια το λέω περίεργα, απλά κακή είναι για αυτούς γιατί είναι τρομερά ευαίσθητα άτομα. Λοιπόν, τέλος πάντων, εσείς περιμένετε, λέτε μία πληροφορία, περιμένετε, επειδή είναι κομμένη η επικοινωνία, μέχρι να γίνει μια επικοινωνία δεν θέλετε να πάρετε καμία απόφαση. Ούτε μπρος ούτε πίσω, δηλαδή περιμένετε από αυτό το άτομο να κάνει την κίνηση, γιατί λέτε εσείς ότι αυτό το άτομο ευθύνεται για το ότι, συγγνώμη, είστε εσείς σε αυτή την κατάσταση. Ο καλός μάγος εδώ και το νούμερο 1 των ταρό σου λένε ότι και ειδοποίηση θα πάρεις, αλλά και όλα τα υλικά υπάρχουν για να καταφέρετε 5 πράγματα εδώ πέρα, αν θα σας ξαναδοθεί αυτή η ευκαιρία. Όχι αν θα σας δοθεί, εσείς δεν ξέρω τι θα κάνετε προς το παρόν. Το σύμπαν δεν είναι κακοποιητικό, απλά σου δίνει μαθήματα όταν εσύ κακοποιείς τον εαυτό σου. Οπότε δεν βάλεις μυαλό και συνεχίζεις να τον κακοποιείς τον εαυτό σου, θα σε κάνει το σύμπαν να πάρεις κάποια μαθήματα για να σταματήσεις να το κάνεις αυτό. Έτσι λοιπόν θέλει να σας δώσει μία ευκαιρία, γιατί λέει περνάτε μία πολύ μεγάλη κρίση και ευτυχώς η κάρτα της κρίσης βγαίνει από την καλή πλευρά και περιμένετε τώρα εσείς να εξελιχθεί αυτή η κατάσταση, να ακούσετε τα μηνύματα, το μήνυμα, το μαντάτο. Βλέπεις εδώ τον αετό που σου έλεγα για το μήνυμα και βλέπεις εδώ ότι το μήνυμα είναι πάνω από το κεφάλι σου ο αετός. Μεταφορικά εγώ το έχω για μήνυμα αυτό. Αυτή η οικογένεια, η σχέση, ό,τι έχετε, το μήνυμα είναι κάτι καταπληκτικό, δηλαδή σε εισαγωγικά σαν έχει κριθεί η ιστορία σας, ότι βάλατε μυαλό και θα ακούσετε κάποιο πολύ όμορφο μαντάτο από το άτομο που σε ενδιαφέρει. Θα σου πει ότι
Εγώ, λέει, είχα μια θολή κατάσταση στο παρελθόν, 7 κύπελα. Και δεν έβλεπα την πραγματική αγάπη, δεν έβλεπα τι είναι η πραγματική αγάπη, δεν την ήξερα ή είχα τελείως λανθασμένη άποψη γι' αυτό. Είχα αρκετές επιλογές στη ζωή μου και δυστυχώς έκανα τις χειρότερες επιλογές μέχρι τώρα γιατί δεν έβλεπα καθαρά. Τα 7 κύπελα στην ουσία είναι ότι δεν βλέπω καθαρά αυτό που γίνεται στα ερωτικά, ειδικά εδώ στα κύπελα. Άρα μας λέει ότι ό,τι επιλογή και να έκαμνε τότε θα ήταν λάθος. Η μία επιλογή που ήσουν εσύ η σωστή, την είχα, λέει, καταστρέψει. Άρα ό,τι και να συνέβαινε ήταν λάθος. Μάλιστα. Και με το άρμα πολλά ψυχολογικά προβλήματα, πολλά συναισθηματικά ψυχολογικά προβλήματα. Εδώ μιλάμε ένα άτομο με το να ξεκινάει τους στόχους, να τους φοβάται τους στόχους, ανασφάλεια πάρα πολύ, να έχει τάσεις αυτοκαταστροφικές, να ξεκινάει κάτι και να το σταματάει από φόβο, να φοβάται και τη σκιά του, να σε παρακολουθεί με το αυτοκίνητο, να μην σε αφήνει να κάνεις καμία αρχή εσύ καινούργια, να σε σταματάει σε οτιδήποτε έκανες, μπορεί να σε σταμάτησε και από τη δουλειά αυτό το άτομο, μιλάμε για καχυποψία στο φούλε, ένα άτομο με σενάρια άστα να πάνε, δηλαδή ενώ το άρμα είναι μια καταπληκτική κάρτα, αν ξέρει ο άλλος τι θέλει στη ζωή του, εδώ τώρα βάλω ότι είναι τελείως ανάποδο γιατί δεν ήξερε τι ήθελε στη ζωή του. Δεν είχε στόχους αυτό το άτομο, καταλαβαίνεις, δεν είχε στόχο. Ή επειδή μπορεί στο παρελθόν να είχε κάποιους στόχους και να το χάσε, να το χάσε ενώ να μην πέτυχαν, ρε παιδί μου, απογοητεύτηκε πάρα πολύ και ποιος είχε τον κραδασμό αυτής της ανασφάλειας, εσύ. Με 15 άκτινα πλάτη. Άρα μας λέει ότι επίσης με τη συμπεριφορά που είχε, με τα λάθη που έκανε πολλά λάθη και στα οικονομικά. Δηλαδή καταστράφηκε οικονομικά, μπορεί να κατέστρεψε οικονομικά την οικογένειά σας, αν είχατε οικογενειακή επιχείρηση. Εδώ λέει τα λάθη ήταν απίστευτα και εκεί αν έγινε κάτι τέτοιο, εκεί το βάλε και λίγο στα πόδια, λέει, και άφησε εσάς να βγάλετε το φίδι από την τρύπα. Δεν ήταν μαθημένο αυτό το άτομο σε τέτοιες μεγάλες καταστροφές, αν κατέστρεψε τα οικονομικά σας, και κάπως δίλιασε εκείνη τη στιγμή και έφυγε γιατί δεν άντεχε την καταστροφή. Και εκεί είναι που έπρεπε ένας από τους δυο σας να δείξει δύναμη. Προς το παρόν δεν σας δείχνει εσάς τι κάνατε, απλά σας δείχνει την ταραχή σας μέχρι στιγμής. Πάρα πολύ δύσκολα χαρτιά βγάλατε, πολύ δύσκολη ιστορία, όμως το σύμπαν, επειδή είναι σοφό, θέλει να σας δώσει μια ευκαιρία, είπαμε εδώ πέρα. Για να δούμε. Βασίλισσα νερού από την καλή. Δεν χαίρομαι και πολύ. Εσείς λοιπόν δεν χαίρομαι και πολύ. Θα σου εξηγήσω γιατί είστε διατεθειμένες, καλά κάνετε, να δώσετε ευκαιρία, αλλά να βοηθήσετε αυτόν τον άνθρωπο να ξαναχτίσετε αυτά που έχετε. Καλά κάνετε, ξέρεις, χιουμοριστικά το είπα αυτό το. Η Βασίλισσα νερού συμπεριλαμβάνει καρκίνο, σκορπιό, ιχθύ. Είπαμε ο ιχθύς φέτος θα έχει μία τύχη στα οικονομικά του και στην αγάπη και στη σύνθεση ξανά οικογένειας, γάμοι πολύ εδώ σε αυτή την ενέργεια. Θα ξανασυνδεθεί η οικογένεια, συνδέονται παιδιά, ξέρεις, πολύ όμορφη ενέργεια είναι αυτή. Εσύ, λέει, πια δεν είσαι άτομο με πολύ εγωισμό, δηλαδή μπορεί κάποια στιγμή να σε έβγαλε έξω από τα νερά σου, αλλά ίσως έχεις καταλάβει δύο πράγματα παραπάνω, επειδή έχεις ανέβει, είπαμε, και λίγο την πνευματικότητά σου, έχει ζητήσει βοήθεια από το σύμπαν. Για να ζητήσει βοήθεια κάποιος από το σύμπαν, έχει ανέβει η πνευματικότητά του αρκετά. Έχουμε λοιπόν τη Βασίλισσα νερού που λέει ότι θα σε βοηθήσω, θα σε υποστηρίξω για να ξαναχτίσουμε αυτό το καλό που είχαμε στο παρελθόν, και μου βγάζεις δίπλα το βασιλιά πεντάκτηνων από την καλή πλευρά, που σημαίνει ότι αυτός ο άνθρωπος όχι απλά έβαλε μυαλό, θέλει να γίνει και καταπληκτικός σύζυγος, το έλεγα πριν, σύντροφος, συνοδοιπόρος
καλός γονιός και πάνω απ' όλα να σε κάνει να νιώσεις ασφάλεια. Κάτι που στο παρελθόν ήταν αυτό που σου είχε κάνει τα μυαλά σου άστα να πάνε. Αυτός ο άνθρωπος στο παρελθόν δημιούργησε απόλυτα ανασφαλή περιβάλλον για εσάς. Τώρα λέει θέλει να σου δώσει τα πάντα και να νιώσεις πολύ μεγάλη ασφάλεια μαζί του. Γιατί η θυσία πληρώθηκε. 15 χρόνια εδώ, για 7 για κάποιους άλλους, 8 για κάποιους άλλους, έχω και την ενέργεια του Σκορπιού, πολύ έντονα, οπότε έχετε πληρώσει 15 ετία, 7 ετία, 8 ετία για κάποιους εδώ. Και λέει, ευτυχώς βγήκε από την καλή πλευρά, έχουμε την ενέργεια του εγώ καιρού, έτσι, που ήταν ο Πλούτονας στον εγώ καιρό και πήγε τώρα στον υδροχό, γι' αυτό και πολύ έντονα θα βγαίνει και το αστέρι. Τέλος πάντων, έχει πληρωθεί λοιπόν το κάρμα εδώ, αυτό είναι το σημαντικό. Ωραία, οι τύψεις που νιώθει αυτός ο άνθρωπος για όλα αυτά που έχει κάνει, για αυτές τις καταστροφές, μιλάμε για τύψεις τώρα. Και πιστεύει ότι εκεί που είναι, ότι έχει φυλακίσει τον εαυτό του, μπορεί να μπήκε και στην κυριολεξία φυλακή, αν υπήρχε μια καταστροφή εδώ οικονομική, ή να φοβάται κάτι τέτοιο, να έχει θέματα με το κράτος. Τέλος πάντων, όμως έχει τέτοια ενέργεια ότι πώς ψάχνει να βρει λύσεις, πώς θα φύγει από μια φυλακή που έβαλε τον εαυτό του. Καταλαβες αυτό το πρόσωπο. Βλέπεις, έχει τα σπαθιά μπροστά του. Καλά, οι ενοχές που νιώθει είναι απίστευτες, έτσι. 9 ξύφη, μιλάμε. Όχι τύψεις απλά, οι σκέψεις έχουν μια σύγχυση, ένα φόβο, κάνει την εκπληρούμενη προφητεία του τύπου ξέρω εγώ θα έρθω και δεν θα με δεχτείς. Δηλαδή, πω, τι αυτό καταστροφικός είναι αυτός ο άνθρωπος, ρε εσύ. Παναγία μου, έχω υδροχός εδώ, σου είπα, αν ο υδροχός έχει θέματα ψυχολογικά, είναι χάλια τα πράγματα. Έχει ένα βαθμό δυσκολίας λοιπόν η σκέψη αυτού του ανθρώπου για το αν θα τον δεχτείς. Γι' αυτό και αντί να κάνει βήματα μπρος, κάνει βήματα πίσω. Όμως με τον άσο των πεντάκτυλων, που είναι η τελική σας κάρτα εδώ, καταπληκτικά, είπαμε το σύμπαν μας δίνει ευκαιρίες και καλές ευκαιρίες πάντα. Ποτέ το σύμπαν δεν θα σε αφήσει έτσι. Τώρα άμα εσύ έχεις μυαλό, ξέρεις τώρα πώς το λέω, πάλι μεταφορικά χωρίς να με παρεξηγείς. Αν έβαλες μυαλό, καλώς. Βασικά το άλλο το άτομο έχει σημασία να έχει βάλει μυαλό, αλλά και εσύ πρέπει να βάλεις μυαλό, να βάλεις και τα όρια σου στην ουσία. Όρια όμως δεν βάζουμε με το δάχτυλο, κουνώντας το δάχτυλο. Και να πούμε, όχι θα αλλάξεις, θα κάνεις αυτό και τα λοιπά. Όχι. Όρια βάζω στον εαυτό μου, τον αγαπάω, τον προσέχω και έτσι δεν αφήνω κάποιον να μου δώσει λίγα πράγματα, γιατί αν δέχομαι λίγα πράγματα σημαίνει ότι αυτή την αξία δίνω εγώ στον εαυτό μου. Κεντρική κάρτα λοιπόν τα 7 κύπελα, έχει την δικαιολογία ότι είχε ένα θολό τοπίο μπροστά, θόλωσε το μυαλό του, θόλωσε η σκέψη, έχασε τους στόχους, έφυγε τον στόχο ή τα είχε πετύχει όλα και μετά δεν είχε κάτι άλλο να κάνει και χάλαγε για να τα ξανακάνει, δηλαδή στο μυαλό του. Ξέρεις, μερικοί άνθρωποι όταν πετυχαίνουν κάποια πράγματα μετά λίγο το χάνουν, γίνονται ξυπασμένοι, έχουν μία ενέργεια ότι του αλάνθαστου, ότι εγώ αφού πέτυχα να κάνω ας πούμε περιουσία, μπορώ να πετύχω τα πάντα και μπορεί να έγινε και αποτύχει, τέλος πάντων, να είναι ένα άτομο που να κυνηγούσε την τύχη του, δεν λέω, αλλά ρε παιδί μου να τον βοήθησε η τύχη πάρα πολύ. Να μην ήταν μόνο θέμα ικανοτήτων, ξέρεις. Δηλαδή να είμαι στην κατάλληλη στιγμή, στο κατάλληλο μέρος, ξέρεις όλα αυτά. Αυτό βέβαια πάλι εμείς το προκαλούμε. Να είχε τέλος πάντων μια πολύ αγάπη με το χρήμα. Τόσο πολύ αγάπη που να το έκανε πολύ εγωιστή, να ήθελε μετά από κάποια στιγμή και μετά να κάνει πράγματα μόνο για τον εαυτό του αυτό το άτομο, είτε αγόρι είναι είτε κορίτσι είναι. Οπότε αυτό έχει μια έπαρση, το ξώ της πλάτη την έχει την έπαρση, εντάξει. Έχει και έναν εγωισμό, άστα να πάνε το ξώ της.
περισσότερο από τους άλλους δύο, τον κρυό και τον λοντάρι. Όχι ότι δεν έχουν, ίσα-ίσα έχουν και εκείνοι πάρα πολύ εγωισμό. Αλλά μιλάμε τώρα όταν είναι στην κακή τους βερσιόν, ο τοξότης έχει περισσότερο εγωισμό. Ο τοξότης είναι και αυτός που λέει εύκολα ότι δεν με νοιάζει τι κάνει ο άλλος. Θα ζήσω τη ζωή μου, δηλαδή είναι παρτάκιας πάρα πολύ, αν έχει είπαμε, την κακή του πλευρά, έτσι, την ανοριμότητα. Πάρα πολύ παρτάκιας και δεν στεναχωριέται κιόλας για αυτό που αφήνει πίσω, γιατί θέλει την ξενιασιά, την καλοπέραση, που δείχνει ότι την είχατε κάποια στιγμή, αλλά με δικές του λάθος επιλογές η κατάσταση αυτή ξέφυγε. Και δημιούργησε πολύ σοβαρά προβλήματα στην οικογένεια, αν είχατε ή στη σχέση. Τι είχατε τέλος πάντων. Το καλό είναι, ξαναλέω ότι νιώθει τύψεις, το καλό είναι ότι σαν να έβαλε μυαλό εδώ, γιατί βγάζει ότι μας έκανε εδώ πολλές εκρήξεις λαθών και λάθος ενεργειών, οπότε δείχνει ότι νιώθει τύψεις γι' αυτό και αυτό είναι το καλό. Και επίσης μας λέει σαν βασιλιάς γης μπροστά, και την καλή πλευρά η κάρτα, ότι έκανα τα λάθη μου, τα οικονομικά μου λάθη, τους εθισμούς μου, βασιλιάς γης, είναι και εγώ καιρός μέσα εκεί. Έκανα τα λάθη μου, το πλήρωσα και αυτός πλήρωσε. Και αυτό το άτομο πλήρωσε. Δεν μας το βγάζει τρελά ευτυχισμένο όσο δεν ήσασταν μαζί. Δεν ξέρω τι και αν έκανε, δεν μου το βγάζει εμένα ότι τρελάθηκε στην ευτυχία και στη χαρά. Το καλό όμως είναι, είπαμε ότι σας δίνει την ευκαιρία για απίστευτη ροή αυθονίας. Ξανά το είπαν, καλά οικονομικά, θα σας τα στρώσει ξανά. Αλλά πρόσεξε αυτή την κάρτα, είπαμε ότι είναι η σοφία εδώ στην ουσία, όχι το όνομα, ο σοφός άνθρωπος. Τον βλέπεις εδώ. Εδώ λέει πρέπει να σε σοβαρέψει όλη αυτή η κατάσταση και σε μαλώνει αυτός ο άνθρωπος, ο σοφός, που κατά τα άλλα για μας είναι ο Θεός, δηλαδή είναι το υπέρτατο «Ω», είναι η ενέργειά μας, από αυτό που ζητάμε βοήθεια, και εδώ πήγατε να ζητήσετε βοήθεια και οι δύο, είτε μαζί, ταυτόχρονα ζητήσατε βοήθεια, είτε μόνοι σας, αλλά πήγατε και ζητήσατε βοήθεια από το σύμπαν και το σύμπαν σας λέει εγώ σας έδωσα μαθήματα, τα πήρατε, εδώ τα κορίτσια πλήρωσαν και έτσι δείχνει για κάποιους ευτυχώς ότι βάζουν μυαλό και μάλιστα πάρα πολύ μυαλό, ειδικά νιώθοντας τύψεις. Κάποιος άνθρωπος αν δεν νιώσει τύψεις για αυτό που κάνει, το συναίσθημα των τύψεων είναι, μπορεί να μην μας αρέσει, αλλά τύψεις νιώθει κάποιος ο οποίος έχει καταλάβει τι του γίνεται. Έχει καταλάβει τα λάθη. Είναι σημαντικό σε αυτή τη ζωή ο κόσμος να καταλαβαίνει τα λάθη του. Είτε είμαστε εμείς, είτε είναι οι άλλοι. Δεν μπορεί να είναι κάποιος αλάνθαστος, έτσι, δεν είναι κανείς αλάνθαστος. Άρα ο καθένας πρέπει να πάρει εδώ το μερίδιο ευθύνης, ειδικά στο συγκεκριμένο άνοιγμα, υπάρχει ένα μερίδιο ευθύνης και των δυο. Μπορεί και εσείς να μην πήρατε σωστές αποφάσεις όταν βλέπατε αυτόν τον άνθρωπο να κάνει κάποια πράγματα που ήταν κακά. Δηλαδή, μπορεί και εσείς εδώ, επειδή τον αγαπούσατε πάρα πολύ, να τον στηρίζατε και να λέγατε, έλα μωρέ, ζήσει και κάτι. Κατάλαβες τώρα πώς το λέω. Να δώσετε λίγο άφεση που λένε και να είχατε λίγο πιο μαλακιά την ψυχή σας, γιατί η Βασίλισσα Νερού είναι και λίγο αγαθή. Έχει καλή ψυχή, είναι πανέξυπνη, αλλά λυπάται πάρα πολύ και όταν λυπάσαι κάποιον και στεναχωριέσαι, μπορεί να είχε περάσει δύσκολα αυτός ο άνθρωπος στη ζωή του και εσύ να έλεγες, έλα μωρέ, τώρα πέρασε τόσο δύσκολα, κάνει τώρα και το κομμάτι του που λένε. Υπάρχει μια τέτοια ενέργεια στο συγκεκριμένο άνοιγμα. Απλά δεν ξέρατε ότι είχατε μπροστά σας ένα παιδί ανώριμο. Δηλαδή δεν είχε καλές γερές βάσεις για να διαχειριστεί τη ζωή του. Το αφήσατε εσείς αυτό το άτομο να ζήσει πράγματα για να μην το πιέσετε, αλλά δεν μπορούσε να τις διαχειριστεί αυτές τις ελευθερίες και αυτή την ενέργεια. Σας ήθελε δίπλα του, σαν ξέρεις, να του δίνεις τις συμβουλές, αλλά δεν λέω εγώ ότι δεν δώσατε συμβουλές, δεν το λέω αυτό, αλλά ξέρεις, κάποια στιγμή μπορεί να κουραστήκατε και είπατε, έλα ρε παιδί μου, ζήσε και λίγο, κάνε και κάποια πράγματα για σένα. Απλά ξέφυγε. Κατάλαβες πώς το λέω τώρα. Κάπου ξέφυγε η κατάσταση εδώ.
Λοιπόν, πάμε να ρωτήσουμε κανένα δύο πράγματα επίσης για να δούμε τι γίνεται. Στα 7 κύπελα λοιπόν μας λέει ότι είχε μια θολή σκέψη αυτό το άτομο, δεν καταλάβαινε πολύ καλά τι γινότανε. Να και ο πατέρας επάνω, μπορεί εδώ που βγαίνει και αυτό άπειρες φορές στα ανοίγματα, ότι μπορεί να έχει το κάρμα του πατέρα του, να ήταν ίδιος ο πατέρας του, να είχε ένα χαρακτήρα λίγο, ξέρεις, άντρας, είμαι εγώ, θα κάνω ό,τι θέλω, ξέρεις, και ένα τέτοιο στυλάκι. Πάνω στην κάρτα της κρίσης που περιμένετε να ακούσετε μία μελωδία, ευτυχώς τη δείχνει καλή τη μελωδία, για να δούμε τι βγαίνει, πάμε να δούμε τι βγαίνει. Πάνω λοιπόν στο σύμπαν, βγήκαν δύο κάρτες, περίμενε. Το σύμπαν λέει ότι γίναν κάποια πράγματα λάθος στο παρελθόν, γιατί είχατε συναντηθεί εσείς οι δύο σε μια εποχή που ίσως δεν γνωρίζατε και οι δύο πώς να διαχειριστείτε την κατάσταση, αλλά για μισό λεπτό, βλέπεις ότι σου είπα το σύμπαν θέλει να σας δώσει ευτυχία και τύχη, αυτό σου λέει. Με το άρμα εδώ, τώρα με αυτή την Πανσέλινο, θα ξεκαθαρίσουν πάρα πολλά πράγματα, λέει, στη ζωή σας. Ναι, βλέπεις, αν είναι δυνατόν, Παναγία μου. Θα ξεκαθαρίσουν πάρα πολλά πράγματα. Δεν ξέρω αν φοράτε και στολή εσείς αυτός. Τι γίνεται. Ναι, θέλει να τα ξεκαθαρίσει. Βασικά για την αγάπη με τον υπότι του νερού, για να δούμε τι βγάζει. Είχε, λέει, στο παρελθόν περισσότερη αγάπη με τα χρήματα παρά στην αγάπη. Περισσότερο αγαπούσε τα χρήματα. Θα στο παραδεχτεί. Θα το παραδεχτεί. Και μάλιστα εδώ που εσύ πλήρωσες εδώ όλο το κάρμα, είναι ότι τώρα θα γίνουν οι επικοινωνίες για να σου ξεκαθαρίσει τα πράγματα. Συγγνώμη. Επίσης ένας φίλος που φοράει στολή μπορεί να σου στείλει επικοινωνία ότι θέλει να συζητήσετε και να ξεκαθαρίσετε τα πράγματα μεταξύ σας. Είπαμε στο παρελθόν φέρθηκε πάρα πολύ ανώρημα αυτός απέναντί σου, στα κορίτσια. Έκοψε την επικοινωνία, αλλά η επικοινωνία θα ξαναρχίσει γιατί δεν έχει τελειώσει το μεταξύ σας. Έχετε να λύσετε τα θέματά σας ακόμα, να τα ξεκαθαρίσετε, δεν ξεκαθαρίστηκαν ποτέ. Πρέπει να ξεκαθαριστούν. Βασιλιάς Πεντάκτηνων, είπαμε ότι θέλει να έρθει για να σου φέρει σταθερότητα, αγάπη, γάμο, συντροφικότητα. Παιδί, είπαμε και καλός γονιός, καινούρια αρχή μεταξύ σας. Πάρα πολλές τύψεις νιώθει λοιπόν αυτό το άτομο, γιατί μπορεί να είχε βάλει και άλλο πρόσωπο στη ζωή του, τρίτο πρόσωπο, ερωτικό, και αυτό αν συμβαίνει κάτι τέτοιο, ειδικά να κυνηγούσε κάποια η οποία είχε χρήματα, νιώθει απίστευτες τύψεις ή να ξόδεψε τα λεφτά του με μία που κυνηγούσε αυτόν για τα χρήματα. Βασίλη Σαράδων, λέει, στο παρελθόν εσύ είχες χάσει, λέει, την πίστη σου ότι έχεις ικανότητες, γιατί και σηκώθηκες και έφυγες, είχες πέσει σε μία αδυναμία, ρε παιδί μου, έχασες την ενέργειά σου, έχασες τη δύναμή σου. Λοιπόν, για πάμε να δούμε εδώ με την επικοινωνία που σκέφτεται αυτός, πώς θα κάνει, πώς θα την κάνει την επικοινωνία σου. Θέλει να ξεκαθαρίσει κάποια πράγματα, βασικά δείχνει να τα ξεκαθάρισε, αλλά λέμε ότι τώρα και αυτό καθυστερούσε, θέλει να τα ξεκαθαρίσει, βρίσκεται σε μία απόγνωση. Είπαμε ότι θα το πιάσετε από την αρχή πάλι, για να δούμε εδώ τι βγαίνει. Έχετε κάνει και ευχή εδώ, ναι, προσδοκίες βέβαια. Έχετε κάνει προσδοκίες και τις προσδοκίες, λέει, που έχετε πάει και σε κάποιο πνευματικό από ό,τι βλέπω εδώ. Αυτές οι προσδοκίες λοιπόν θα γίνουν πράξη. 10 πεντάκτηνα τα είχαμε πλάτη, είπαμε τώρα εδώ πέρα έχετε αποκτήσει μία γνώση, για να δούμε. Μία γνώση έχετε αποκτήσει, περισσότερο το αγόρι, έτσι έπρεπε να γίνει, πέφτει επάνω και λέει ναι, ότι εγώ πήρα το μάθημά μου, εγώ έκανα τα λάθη μου, γι' αυτό και βρίσκομαι σε απόγνωση. Επίσης μπορεί ακόμη τα οικονομικά αυτού του ανθρώπου να μην είχαν στρώσει και γι' αυτό να αργούσε πάρα πολύ. Γιατί είπαμε ότι έφερε και μια οικονομική καταστροφή εδώ και να ντρεπόταν, έτσι. Αυτό έχει παίξει σαν πληροφορία σχεδόν σε όλα τα ανοίγματα. Βασίλισσα νερού εδώ, εσύ είπαμε θα δώσεις την κούπα σου,
αν και βλέπεις και οι δυο σας είστε στη φάση μήπως ξαναγίνουν τα ίδια και τα λοιπά. Κοίταξε, όταν θα τον δει, επειδή δεν το ξέρετε, όταν θα το δεις αυτόν τον άνθρωπο θα σου ξεκαθαριστεί η υπόθεση έτσι στο μυαλό σου. Ο Άσος Πεντάκτηνων είπαμε ότι όποιο ζευγάρι ενωθεί εδώ θα έχει απίστευτη τύχη, η σχέση σας από την αρχή, χαμός, η σχέση από την αρχή θα συνδεθείτε ερωτικά σαν να μην πέρασε μια μέρα και θα είναι καταπληκτικά, με ξεκαθαρίσματα, με αυθονία, με πλούτο, με ευημερία. Θα ξανάρθει, αν είχατε μια οικονομική καταστροφή, θα ξαναστρώσει η ζωή σας, λέει εδώ. Η επικοινωνία θα γίνει άμεσα, είναι η κεντρική σειρά. Είπαμε μπορεί να κάποιος φίλος ή πατέρας αυτού του ανθρώπου να επικοινωνήσει μαζί σου. Κοίτα, αυτή την κάρτα την καταλαβαίνω σε σένα, γιατί είπαμε ότι λες μήπως ξαναθυσιαστώ και τα λοιπά. Εδώ δείχνει πως όχι, ότι θα είναι τελείως καινούρια η αρχή, δηλαδή θα έρθουν τα πάνω κάτω με τελείως διαφορετικές συμπεριφορές και δείχνει ότι αν περιμένεις και δώσεις ευκαιρία θα πάνε όλα πάρα πολύ καλά σε σημείο που δεν πιστεύεις πόσο καλά θα πάνε. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα σχόλιο, ένα like και κάνε και εγγραφή στο κανάλι. Αν κάνεις εγγραφή, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις και ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνουμε ένα 2ωρο σχεδόν live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους, το τονίζω. Η αγάπη λοιπόν εδώ θα νικήσει, έτσι γίνεται πάντα, όσο και να πονάμε, η αγάπη στο τέλος νικάει και όσο κι αν, ξέρεις, κάποιοι άνθρωποι έχουν πονέσει πάρα πολύ, που αυτοί όμως όταν θα γίνει διόρθωση στο δικό τους κάρμα, στη δική τους ζωή, θα πάρουν και την περισσότερη ευτυχία. Η ευτυχία είναι πρώτον πυλών, αυτός θέλει να τα ξεκαθαρίσετε, σκέφτεται πώς να το κάνει, δεν έχουν κλείσει ακόμα οι διαφορές σας και επίσης να προσέξετε να έχει φύγει το τρίτο πρόσωπο. Εδώ δείχνει για κάποιους ότι θέλει να έρθει να δει τι γίνεται με σένα, αν το δεχτείς πίσω ή όχι, και να ξεκαθαρίσει και με την άλλη. Κατάλαβες, οπότε κάντε σοβαρή κουβέντα και να είστε του τύπου ότι εγώ, εάν δεν ξεκμπερδέψεις με αυτήν, εγώ δεν σε θέλω ξανά στη ζωή μου. Να είστε ξεκάθαροι σε αυτό και να μην το φοβάστε, να ζητάτε αυτό που θέλετε και να κρατάτε τη θέση σας ισχυρή και δυναμική. Δείχνει λοιπόν ότι για κάποιους δεν έχει τελειώσει αυτός με το άλλο πρόσωπο και εδώ πρέπει να τα ξεκαθαρίσετε και να βάλετε όρια. Μόλις το κάνετε θα πετύχετε και θα κάνετε καινούργια αρχή. Να είσαι καλά, να σε προσέχεις πάντα.